Γεια σας παιδιά, είμαι ο Βαγγέλης Μινάς και αυτό εδώ είναι ένα από τα πιο ιδιαίτερα Bluetooth speaker τα οποία έχω δει το τελευταίο διάστημα και χωρίς δεύτερη σκέψη το παρήγγειλα για να το δοκιμάσουμε. Για να δούμε κάποιες πληροφορίες οι οποίες βρίσκονται πάνω στη συσκευασία. Βλέπουμε εδώ πέρα ότι μπορούμε να απαντήσουμε και τις κλήσεις μας αν έχουμε συνδεδεμένο το τηλέφωνο. Μπορούμε να παίξουμε μουσική μέσω κάρτας μνήμης πέρα από το να το έχουμε συνδεδεμένο μέσω Bluetooth. Και έχει δύο USB θύρες. Βλέπουμε εδώ πέρα ότι είναι συμβατό, μας λέει, με tablet, τηλέφωνο, iPod και με PC. Δεν νομίζω να έχει κάποια άλλη πληροφορία εδώ πέρα. Ας ανοίξουμε τη συσκευασία μας. Και σε αυτό το σημείο να σας πω ότι η ηχογράφηση κατά τη διάρκεια του βίντεο γίνεται από ένα μικρόφωνο πέτου. Έτσι λοιπόν για πιο ρεαλιστικά και κοντά στην πραγματικότητα αποτελέσματα, στο τέλος του βίντεο θα έχω και ένα δείγμα με ηχογράφηση από το Blue Yeti. Αυτό εδώ είναι λοιπόν, για να δούμε όμως τι άλλο έχουμε εδώ μέσα. Δεν έχει πολλά πράγματα παιδιά. Το μόνο που βλέπω είναι το καλώδιο φόρτισης. Και τα ποδαράκια για να το στηρίξουμε. Ας το συναρμολογήσω και ας δούμε τις λειτουργίες του πιο αναλυτικά. Πάρα πολύ ωραία παιδιά, αφού το έχουμε συναρμολογήσει, πάμε να δούμε εδώ πίσω τι ακριβώς θύρες έχουμε. Βλέπουμε ότι έχουμε το κουμπάκι on-off, έχουμε DC 5V θύρα φόρτισης, θύρα USB, έχουμε υποδοχή για κάρτα μνήμης και από εδώ πέρα έχουμε το πλήκτρο mode, εναλλασσόμαστε ανάμεσα στα mode τα οποία θα τα δούμε και σε λίγο. Έχουμε το πλήκτρο το οποίο μας πάει στο επόμενο κομμάτι, αλλά αν το πατήσουμε παρατεταμένα αλλάζουμε, χαμηλώνουμε και την ένταση. Πλήκτρο play και pause για να ξεκινάμε και να σταματάμε τη μουσική. Και εδώ πέρα πάμε στο επόμενο κομμάτι ή όπως είπαμε και πριν, πατώντας παρατεταμένα αυξάνουμε την ένταση. Αυτό είναι κάτι το οποίο με ενοχλεί λιγάκι. Ναι, μεν κουμπώνουν εδώ πέρα τα ποδαράκια και όλα τα αξεσουάρ που έχει, αλλά φεύγουν λίγο εύκολα. Ας αφαιρέσουμε εδώ πέρα το εικονικό smartphone, το οποίο κρύβει και κάποιες πληροφορίες. Μας λέει εδώ πέρα πώς τοποθετούμε την συσκευή μας. Διαβάζουμε εδώ πέρα ότι μπορεί να λειτουργήσει έως και 10 μέτρα απόσταση μακριά από την πηγή Bluetooth, 4 ώρες διάρκεια λειτουργίας, 3W είναι η ένταση, 3W είναι το ηχείο μας, διάμετρος 52 χιλιοστά, έχει κάποιες άλλες βασικές πληροφορίες. Η μπαταρία του είναι 1200 mAh, είναι αρκετά μεγάλη θεωρώ. Θα μου άρεσε να λειτουργούσε και ως power bank, θα μπορούσε να συμβεί και αυτό. Διάρκεια φόρτισης 4 ώρες, όσο και διάρκεια χρήσης και 200 γραμμάρια είναι το βάρος της συσκευής μας. Ας αφήσουμε τις πληροφορίες στην άκρη. Πάμε να συνδεθούμε, καταρχήν να ενεργοποιήσουμε τη συσκευή μας. Ωραία, είμαστε στη λειτουργία Bluetooth, έχω συνδεθεί ήδη με το smartphone μου. Πάμε να ακούσουμε την ποιότητα του ήχου της συσκευής μας, η οποία μας ενδιαφέρει πάρα πολύ, μιας και πρόκειται για ηχείο πάνω απ' όλα.
πραγματικά τρίζει το γραφείο μου. Ας φέρω εδώ πέρα και ένα άλλο ηχιάκι, το οποίο είναι ένα από τα πιο ποιοτικά και αγαπημένα ηχιάκια τα οποία έχω πιάσει ποτέ στα χέρια μου. Είναι και αυτό στα 3 W, οπότε η σύγκριση θα είναι δίκαιη. Είναι ενεργοποιημένο και αυτό εδώ και πάμε να ακούσουμε το ίδιο κομματάκι εδώ πέρα με το Honor Play. Πάρα πολύ ωραία, ας βάλουμε ξανά το άλλο μας ηχείο. Νομίζω ότι σε επίπεδα έντασης βρισκόμαστε σε πολύ καλό σημείο και στις δύο συσκευές. Απλά να σας πω εδώ πέρα ότι καλό είναι να μην έχουμε τις συσκευές μας σε πλήρη ένταση. Θα χαμηλώσω λίγο, καθώς έχουμε παραμόρφωση στο μεγαλύτερο επίπεδο έντασης. Για να δούμε ξανά. Έχω κατεβάσει 2 level και από τις δύο συσκευές. Στο QCI μας παίρνει να κατεβάσουμε και μόνο ένα level και να μην έχουμε αυτή την παραμόρφωση. Για να δούμε με ένα level μόνο πόσο παραμόρφωση έχουμε. Ωραία, νομίζω αρκεί αυτή η δοκιμή. Ο ήχος είναι πιο δυνατός στο retro speaker μας σε σχέση με το QCI. Ποιότητα ήχου δεν μπόρεσα να ξεχωρίσω, παιδιά. Σε χαμηλότερο επίπεδο έντασης που το είχα δοκιμάσει πιο πριν, νομίζω ότι το QCI τα πάει καλύτερα, αλλά σίγουρα και το retro speaker εδώ πέρα, το retro ηχιάκι μας δεν κάνει εκπτώσεις και στον ήχο. Ναι, μεν είναι ένα πάρα πολύ καλέσθητο και ιδιαίτερο Bluetooth ηχείο, αλλά δεν θα μείνετε παραπονεμένοι ούτε από τον ήχο. Αυτό που θα ήθελα να δοκιμάσω αυτή τη στιγμή είναι να βάλω μέσα την κάρτα μνήμης μας, εδώ πίσω. Play by TF Card. Όπως ανέφερα και προηγουμένως, παρατεταμένα χαμηλώνουμε την ένταση. Παρατεταμένα την αυξάνουμε. Λίγο ακόμα, να δώσω, ωραία. Εδώ πέρα κάνουμε σταμάτημα και έναρξη της μουσικής με αυτό το κουμπάκι και με ένα κλικ πάμε στο επόμενο κομμάτι. Πραγματικά είναι πάρα πολύ όμορφο ηχιάκι. Ας χαμηλώσω λίγο την ένταση, θα με ακούτε και εσείς καλύτερα. Πάρα πολύ ωραία.
και εδώ πέρα έχουμε την εναλλαγή ανάμεσα στα mode. FM mode. FM mode, το οποίο δεν λειτουργεί. Προφανώς, όπως και στο QCI, χρειάζεται εξωτερική κεραία, οι οποίες είναι αρκετά ακριβές και είναι ασύμφορες. Δεν νομίζω κάποιος να χρειάζεται να το χρησιμοποιεί ως FM ραδιόφωνο. Νομίζω ότι η λειτουργία του ως Bluetooth επαρκεί και αυτή είναι περισσότερο η δουλειά του. Τώρα γιατί βάζουν αυτό το mode, γιατί το προσθέτουν, δεν έχει λογική για μένα. Βέβαια θα μου πείτε υπάρχουν άτομα που ακούν ακόμα ραδιόφωνο, αλλά δεν είναι αυτό το θέμα μας αυτή τη στιγμή. Πάμε να δούμε το επόμενο mode. Εδώ πέρα έχουμε το aux mode, το οποίο στην αρχή παραξενεύτηκα καθώς δεν βρήκα κάποια θύρα jack. Παρ' όλα αυτά βλέπουμε εδώ πέρα ότι μπορούμε να συνδέσουμε το ηχείο μας μέσω της θύρας USB και εδώ πέρα το καρφί να το βάλουμε στην πηγή του ήχου και να έχουμε τη λειτουργία αυτή εδώ. Π.χ. μπορούμε να το βάλουμε στην κονσόλα του αυτοκινήτου μας, να το κουμπώσουμε με USB και να παίζουμε ήχο από το ηχιάκι μας, αν και δεν βρίσκω κάποιο ιδιαίτερο νόημα να κάνουμε κάτι τέτοιο. Όπως είπα, έχει διάφορα mode. Το βασικό mode αυτό, το οποίο λειτουργεί ως Bluetooth ηχείο, είναι και το πιο χρήσιμο στην ουσία. Τι άλλο έχουμε εδώ πέρα? Έχουμε τη δυνατότητα να απαντήσουμε κάποια κλήση. Γι' αυτό λοιπόν θα πάρω και ένα τηλέφωνο. Το κακό αυτή τη στιγμή είναι ότι έχω συνδέσει και το QCI ηχείο, γιατί έχει την ίδια ακριβώς λειτουργία. Για να το κλείσω. Εγώ έχω κάνει τις δοκιμές μου και ακούγεται μια χαρά. Τώρα άμα βάλω ανοιχτή ακρόαση, βλέπετε ότι θα έχετε το echo, γιατί παίρνουμε ήχο από εδώ πέρα, οπότε είναι λίγο ένα θεματάκι. Αυτό λοιπόν και με το hands free mode. Έχω βάλει ανοιχτή ακρόαση εδώ πέρα. Βλέπετε έχουμε το echo γιατί ακούγεται και από το μεγάφωνο του Honor Play. Μπορώ να σας πω ότι λειτουργεί πάρα πολύ καλά και ως hands free συσκευή. Δεν ξέρω αν το ανέφερα στην αρχή του βίντεο. Η συσκευή μας, το Bluetooth ηχείο μας υποστηρίζει smartphone μέχρι 6,5 inches. Βέβαια με τις νέες αναλογίες 18:9, 19:9 προεξέχει η συσκευή μας. Δεν είναι κάτι το οποίο δείχνει άσχημα παιδιά. Απλά το θέμα είναι ότι αφού έχουμε τοποθετήσει την συσκευή μας εδώ πέρα, αν είναι μεγάλες οι διαστάσεις της, δεν μπορούμε να την λειτουργήσουμε όπως θα θέλαμε. Παραδείγματος χάρη, εδώ πέρα στο Nubia που έχω βάλει μέσα, δεν έχω πρόσβαση στα navigation button και πρέπει να τραβήξω την συσκευή μου προς τα έξω. Μπορώ να κατεβάσω τις ειδοποιήσεις, αλλά και αυτό είναι κάτι πολύ ωριακό. Σε θέμα πλάτου συσκευής δεν υπάρχει κανένα ακριβώς θέμα, γιατί βλέπετε ότι είναι ανοιχτό από εδώ πέρα. Κάτι ακόμα είναι ότι το Nubia μπαίνει με μια σχετική, δεν το έλεγα δυσκολία, καθώς δεν πρέπει να είναι και πολύ χαλαρό και να μας φύγει η συσκευή. Αλλά από την άλλη βλέπουμε ότι είναι ελαστικό το ηχείο μας, αυτό εδώ το τμήμα. Έχει και αυτό εδώ το κομματάκι της σιλικόνης, ώστε να μην γλιστρήσει η συσκευή μας. Η μόνη ένσταση που έχω είναι αυτό που σας ανέφερα πριν, ότι δεν μπορούμε να την λειτουργήσουμε. Απλά σίγουρα σκοπός όταν θα τοποθετούμε το smartphone εδώ πέρα θα είναι βέβαια να ακούμε μουσική και όχι να περιηγούμαστε στα μενού και στις λειτουργίες του τηλεφώνου μας. Εγώ προσωπικά η χρήση που θα πρότεινα σε κάποιον είναι αν έχει κάποιο smartphone, κάποιο παλιό smartphone, κάποια συσκευή την οποία δεν χρησιμοποιεί, θα την έχει μόνιμα εδώ πέρα και να παίζει τη μουσική από αυτό το ηχείο. Οπότε αν χρειάζεται να λειτουργεί το smartphone του, να μπορεί να το κάνει χωρίς να χρειάζεται να βγάζει την συσκευή μας. Πιστεύω οι περισσότεροι από εμάς σίγουρα μας έχει ξεμείνει κάποια συσκευή διετίας, τριετίας, τετραετίας και πάει λέγοντας, που θα μπορούσαμε να τη χρησιμοποιήσουμε με αυτό εδώ το Bluetooth speaker.
Σίγουρα δεν σημαίνει ότι όποιος δεν έχει κάποια δεύτερη συσκευή καβάτζα για να τοποθετήσει εδώ πέρα δεν μπορεί να αγοράσει αυτό το ηχείο. Φυσικά και μπορεί. Είναι πραγματικά πάρα πολύ όμορφο. Είδαμε ότι και ο ήχος του είναι ικανοποιητικός κατά την γνώμη μου και το επίπεδο της έντασης είναι πραγματικά αρκετά δυνατό. Το θεωρώ κόσμημα πάρα πολύ όμορφο. Μπορεί να διακοσμήσει το γραφείο σας, το δωμάτιό σας, τον χώρο εργασίας σας. 20 με 22 δολάρια κάνει, τα αξίζει 100% κατά την γνώμη μου. Τα μόνα μειονεκτήματα είναι αυτό που σας είπα σχετικά με την λειτουργία του smartphone, και κάτι ακόμα είναι ότι αυτά τα ποδαράκια και αυτά εδώ που τα τοποθετείτε δεν ξέρω αν τα είχα βάλει σωστά. Κατά τη διάρκεια του βίντεο μου έχουν πέσει αρκετές φορές, οπότε δεν είναι για να τα πειράσει και πολύ, όχι ότι σπάνε, απλά φεύγουν σχετικά εύκολα. Αυτό λοιπόν ήταν το βίντεο για αυτό το ιδιαίτερο Bluetooth ηχείο. Ελπίζω να σας άρεσε το βίντεο μου. Θα ήθελα να μου γράψετε κάτω στα σχόλια τη γνώμη σας για αυτό. Link για να το αγοράσετε θα βρείτε στην περιγραφή του βίντεο όσοι θέλετε να στηρίξετε το κανάλι μου. Επίσης μην ξεχάσετε να γραφτείτε και στο Telegram για να λαμβάνετε ειδοποίηση για κάθε νέα προσφορά και κουπόνι η οποία τρέχει. Και εμείς θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο. Γεια σας! Και φυσικά αν σας άρεσε το βίντεο μου, μην ξεχάσετε να κάνετε like, subscribe και κλείξτε το καμπανάκι των ειδοποιήσεων για να μην χάνετε ποτέ τα νέα μου βίντεο.